γιατί ας πούμε κάνουμε 1-2 και γιατί κάνουμε το 3 αφού στις πρώτες 2 έχει πεθάνει. Αφού δεν θα έχει υποθυμίσει, ας πούμε, δεν θα έχει πονέσει, δεν θα έχει πέσει κάτω. Μια λογική ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι και σε βιντεάκια που έχουμε δει στο παρελθόν, δεν έχει φάει άλλος εδώ, μένει παγωτό, κοιτάει, πιάνει, το θυμάμαι χαρακτηριστικά από το πιάνει, κάνει κάτι τέτοια και μετά πέφτει. Και μετά πέφτει. Μετά από κάποια δηλαδή, δεν ξέρω πόσα δευτερόλεπτα είναι αυτό που σας εξηγώ τώρα, αλλά ήταν τρελά αλήθεια. Είναι και εδώ, το αίμα νερό, έτσι. Αυτό, όσο εκπαιδευμένος και να είσαι, δεν μπορεί κανένα να το προλάβει. Αλλά αν είσαι εκπαιδευμένος, θα μου χυμίξεις. Δεν σε σταματάει ένα θέμα και γι' αυτό ρίχνω και το πρώτο χαστούκι. Γιατί πρέπει ο άλλος να κατανοήσει τι είναι ο ξαφνικός πόνος. Άμα τώρα έρθω και σου ρίξω μία, μπαμ! Στην προπόνηση δεν θα πεις... Θα ξαφνιαστείς. Αυτό το ξαφνιασμό είναι θάνατος έξω. Η εκπαίδευση ποια είναι, το να είσαι χαλαρός, και ξαφνικά στα 10 δευτερολέπτου να βγάλεις. Γι' αυτό και δεν κάνω ποτέ προθέρμανση όταν μου βγάζω ταχύτητα. Δεν θα μου πεις ποτέ να κάνω προθέρμανση. Η ταχύτητά μου πια βγαίνει χωρίς προθέρμανση. Ενώ εσείς θέλετε προθέρμανση για να βγάλετε ταχύτητα. Και εγώ γιατί δεν βγάζω. Γιατί μένω πάντα χαλαρός, άμα δεις να το πατάω, κοίτα τα χέρια. Χαλαρά είναι, χαλαρά. Χαλαρός. CCFB is the art of the blade, a unique system for unique persons.